Μου υπερφορτίζει τις μπαταρίες με αποτέλεσμα να διαλύσει τις μπαταρίες. Το inverter βγάζει σφάλμα επιτόπου, δεν με αφήνει να δουλέψω καν. Και η οθόνη του inverter δεν ανταποκρίνεται, δεν κλείνει καν από αυτή την οθόνη. Ενώ είναι όλα σωστά. Δείξω στους Κινέζους και πες να μου στείλουν καινούργια εργαλεία, μην τους πάρει ο δαίμονας.